Σε καλωσορίζω σε αυτή τη συνεδρία χαλάρωσης, ηρεμίας και σύνδεσης με τον εσωτερικό εαυτό σου, με τη βαθιά συνείδηση με το είναι σου. Για να προχωρήσουμε, θα σου ζητήσω να βρεις μια πολύ αναπαυτική θέση και ακόμα καλύτερα θα ήταν εάν ξάπλωνες, έτσι ώστε να είσαι απόλυτα αναπαυτικά. Έτσι λοιπόν, βολέψου και όταν είσαι έτοιμη να ξεκινήσουμε, κλείσε τα μάτια σου. Κλείνοντας τα μάτια, πάρε μια βαθιά ανάσα και κράτησέ τη για λίγα δευτερόλεπτα. Εισπνοή και εκπνοή από το στόμα. Και ξανά, εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Εστίασε την προσοχή σου στις αναπνοές και νιώσε πως κάθε μυς και κάθε κομμάτι του σώματός σου χαλαρώνει. Εισπνοή και εκπνοή. Εστίασε την προσοχή στο ρυθμό της αναπνοής, βρες το δικό σου ιδανικό σταθερό ρυθμό. Εισπνοή και εκπνοή. Δεν σκέφτεσαι τίποτα και αφήνεις το σώμα σου να χαλαρώνει. Εισπνοή και εκπνοή. Με κάθε εκπνοή αφήνεις όλη την ένταση και όλο το στρες, όλο το συσσωρευμένο άγχος να βγει από το σώμα σου. Εισπνοή και εκπνέοντας φυσάω όλο το άγχος, όλη τη δυσαρέσκεια και όλη την κούραση από το σώμα σου. Περίφημα. Εστίασε στο ρυθμό σου, βρες το δικό σου σταθερό ρυθμό αναπνοής και συνέχισε τις βαθιές και σταθερές εισπνοές και εκπνοές. Περίφημα. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Εισπνέω, κρατάω την αναπνοή μου και εκπνέω, αφήνω όλη τη δυσαρέσκεια, το άγχος να φύγει εύκολα και αβίαστα από το σώμα μου, γιατί ξέρω ότι αυτό είναι το καλύτερο για μένα. Με κάθε εισπνοή αισθάνεσαι πως χαλαρώνει όλο σου το σώμα, φεύγει όλη η κούραση, χαλαρώνουν όλοι οι μυς του σώματος. Νιώσε πως η χαλάρωση περνάει από το κεφάλι, στο λαιμό, στους ώμους, προχωράει στην πλάτη και το στήθος, κατεβαίνει στη σπονδυλική στήλη, στην κοιλιά, κατεβαίνει στα χαμηλότερα όργανα, περνάει στα πόδια και καταλήγει στα ακροδάχτυλα των ποδιών και ξαναεπιστρέφει σαν κύμα χαλάρωσης προς τα πάνω. Αισθάνσου αυτό το κύμα χαλάρωσης να σε διαπερνά από πάνω μέχρι κάτω. Αφέσου σε αυτό. Αυτό το κύμα χαλάρωσης σου χαρίζει ένα απελευθερωτικό αίσθημα ξεκούρασης, ευεξίας και χαλάρωσης που έχεις μεγάλη ανάγκη τώρα. Έχεις καταφέρει να χαλαρώσεις όλο σου το σώμα και αισθάνεσαι περίφημα. Έχεις αδειάσει το μυαλό σου από περιττές σκέψεις και τώρα είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε σε αυτό που πραγματικά έχεις ανάγκη. Γι' αυτό θα ήθελα νοητά να επαναλαμβάνεις μετά από μένα τις παρακάτω πεποιθήσεις που ξέρεις ότι είναι ωφέλιμες και θα κάνουν καλό στην καθημερινότητά σου και στη βελτίωση της φυσικής σου κατάστασης, με αποτέλεσμα να έχεις περισσότερη ενέργεια, περισσότερη θέληση και να πετυχαίνεις περισσότερα πράγματα και στόχους στη ζωή σου
με αρμονία με τον εσωτερικό εαυτό σου και θα είσαι σε αρμονία με τα πραγματικά θέλω σου. Έτσι λοιπόν, επανέλαβε νοητά. Κάθε μέρα που περνάει, αγαπώ τον εαυτό μου όλο ένα και περισσότερο. Κάθε μέρα που περνάει, σέβομαι το σώμα μου όλο ένα και περισσότερο, γιατί ξέρω ότι το σώμα είναι ο ναός της ψυχής μου και τον φροντίζω καθημερινά. Κάθε μέρα που περνάει αποδεικνύω το σεβασμό προς το σώμα μου, επιλέγοντας γι' αυτό τροφές που το θρέφουν, τροφές που είναι υγιεινές και που κάνουν καλό στον οργανισμό μου και δίνουν περισσότερη ενέργεια. Κάθε μέρα που περνάει μπορώ να υπερισχύσω από την αδυναμία μου για τα γλυκά και τα βλαβερά σνακ και να κατεβάσω την επιθυμία μου. Κάθε μέρα που περνάει συνδέομαι ολοένα και περισσότερο με την πραγματική ανάγκη του οργανισμού μου. Μαθαίνω να ακούω τα μηνύματα που δέχομαι από το σώμα και τον οργανισμό μου και να τα εκλαμβάνω καλύτερα. Μαθαίνω να διαβάζω τα μηνύματα του σώματός μου και να καταλαβαίνω τι πραγματικά έχει ανάγκη το σώμα μου ανά πάσα ώρα και στιγμή. Όταν αντιλαμβάνομαι ότι θέλω να φάω κάτι γλυκό, πάει να πει ότι ο οργανισμός μου εξαντλείται και θέλει να πάρει γρήγορη ενέργεια που έχει συνηθίσει να αντλεί από τα γλυκά. Το καταλαβαίνω και είμαι εφοδιασμένη πάντα με κάποιο φρούτο, με κάποια εύκολη γρήγορη σαλάτα, με κάποιο φυσικό χυμό, με κάποια μικρά σνακ ξηρών καρπών που έχω φροντίσει να υπάρχουν εύκαιρα στο περιβάλλον μου. Και ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορώ να επιλέξω κάτι υγιεινό παρά του γλυκού, παρά της ανούσιας περιττής ποσότητας κακών λιπαρών και ζάχαρης. Από αγάπη και σεβασμό για τον εαυτό μου επιλέγω να κινούμαι κάθε μέρα και περισσότερο. Επιλέγω να γυμνάζομαι με μέτρο κατάλληλο για το σωματότυπο και την ηλικία μου. Φροντίζω να δημιουργώ τον κατάλληλο ελεύθερο χρόνο ώστε να μπορώ να αθληθώ όσες φορές το σώμα μου το έχει ανάγκη. Ακούω τον οργανισμό μου και δεν υποπέφτω σε ακρότητες. Όταν αισθάνομαι την ανάγκη να ξεκουραστώ, δίνω ξεκούραση στο σώμα μου. Όταν αισθάνομαι την ανάγκη να φάω, τρώω ό,τι ο οργανισμός μου τραβάει. Όταν έχω την ανάγκη να φάω κάτι γλυκό, το επιτρέπω, έστω σε μικρή ποσότητα, ώστε να μην χρειαστεί να υποκύψω στερούμενη σε πολύ μεγαλύτερη ποσότητα την επόμενη μέρα. Δεν κάνω ακρότητες ούτε στην άθληση και προσέχω ώστε να μην εξαντλήσω τον οργανισμό μου. Κάθε μέρα που περνάει φροντίζω να ενυδατώνομαι όσο το χρειάζομαι. Η ενυδάτωση του οργανισμού είναι πολύ σημαντική για την καλή λειτουργία των μειών και την αποβολή τοξίνων του οργανισμού. Το γνωρίζω και ενυδατώνω τον οργανισμό μου κάθε μέρα που περνάει. Με αγαπώ και με σέβομαι και θέλω το καλύτερο για μένα. Ξέρω την αξία μου, γνωρίζω τις δυνάμεις και τις αδυναμίες μου, αλλά παίρνω τον έλεγχο των αδυναμιών μου. Γνωρίζοντας την αδυναμία μου, αυτή η αδυναμία γίνεται ανίσχυρη μπροστά μου,
γιατί εγώ έχω τον έλεγχό της. Εγώ ελέγχω τη βουλή, την επιθυμία μου και δεν είμαι υποχείριο των αδυναμιών. Σε αυτό το σημείο απλά αφέσου στην απόλυτη χαλάρωση και άσε το σώμα σου να αναπαυτεί, να ξεκουραστεί και το υποσυνείδητο να κάνει την υπόλοιπη δουλειά. Το υποσυνείδητο έλαβε τα μηνύματα και με χαρά θα προχωρήσει στην εκτέλεση των νέων πεποιθήσεων. Καλή ξεκούραση, θα χαρώ να τα πούμε και